Άρε θηρίο. Με αυτή τη ζέστα κάθεσαι και πουτίζεις, Παπαβασίλη. Μοναχός είσαι. Ας σε βγάλω μια φωτογραφία. Πού είναι η θιά? Πού είναι η θιά? Πιάσει έναν ίσκιο, το πιάσει την καρέκλα γιδά τώρα να πάρεις κανένα λεπτό. Πιάσει την καρέκλα γιδά τώρα στον ίσκιο να πάρουμε κανένα λεπτό. Κήπο μικρό έχεις πάντως. Δεν έχω απεριποίητο τώρα. Καλά πλάκα μου κάνεις. Τι απεριποίητο, μια χαρά τον έχεις τον κήπο. Έχω μια εβδομάδα να ξαναμπω μέσα τώρα. Έλα, παίρνα, κάτσε. Πιάσε την καρέκλα.